Ήμουνα μια φορά με τον Εφραίμ της Αριζόνας όταν ήταν ακόμα στη Μονή Φιλοθέου και του έλεγα λογισμούς. Κάποια στιγμή χτυπάει το τηλέφωνο. Μου λέει, να το σηκώσω αγόρι μου? Λέω, σηκώστε το γέροντα, μπορεί να είναι κάποια ανάγκη. Εμείς θα τα πούμε και μετά. Σηκώνει το τηλέφωνο, ήμουνα παραπέρα. Εγώ δεν άκουγα τι λέγανε, γι' αυτό και παρέμεινα εκεί. Μόνο που άκουγα κάποια να κλαίει μέσα από το τηλέφωνο και να φωνάζει. Και ο Εφραίμ της έλεγε, είδες που σου το έλεγα εγώ? Είδες κορίτσι μου? Έτσι είναι. Έτσι είναι. Μην ανησυχείς, θα κάνεις όπως σου είπα. Και εγώ την άκουγα να κλαίει και να φωνάζει. Όταν έκλεισε το τηλέφωνο, λέω, γέροντα ευλόγησον, αν είναι κάτι θέμα εξομολογήσεως προσωπικό, μη μου λέτε τίποτα. Αλλά αν δεν είναι, τι είχε και φώναζε έτσι? Ήταν μια δασκάλα από εδώ, από την Ήπειρο, η οποία ήταν με το παλιό ημερολόγιο. Συναντάει κάποια φορά τον γέροντα έξω. Οι ιερείς με το νέο δεν έχουν χάρη ιεροσύνης. Έχετε προδώσει την Ορθοδοξία μας, έχετε πάει με τον Πάπα, ο Πατριάρχης είναι αιρετικός και αιρεσιάρχης και αγκαλιάζει τον Πάπα, προδότης της Ορθοδοξίας, οι ιερείς σας δεν έχουν ιεροσύνη. Όχι, κορίτσι μου, να λέει ο γέροντας, δεν είναι έτσι. Οι ιερείς της Ορθοδόξης Εκκλησίας με το νέο ημερολόγιο είναι ιερείς, έγκυρη ιεροσύνη, τα μυστήριά τους έγκυρα. Πώς να το δεχτεί αυτή? Όχι, είσαστε προδότες. Έχετε δεχτεί τον Πάπα, δεν βλέπετε τον Πατριάρχη που αγκαλιάζει τον Πάπα. Πώς να πείσεις τον άλλον? Η πίστη μας δεν είναι θέμα επιχειρημάτων. Ποτέ η πίστη μας δεν στηρίχτηκε σε επιχείρημα. Σε επιχειρήματα και σε ρητορίες και σε πειθό. Έλεγανε πώς του λέω τι λέγανε. Απλώνανε το χέρι, κάνανε και ένα θαύμα. Και έλεγε ο κόσμος, πράγματι αυτά που λένε είναι αλήθεια. Ζούσε ο κόσμος και δεχότανε. Δεν μπορεί το λογικό να τα καταλάβει αυτά. Με τι επιχειρήματα να πει στη δασκάλα ότι οι ιερείς με το νέο ημερολόγιο έχουν ιεροσύνη? Δεν μπορείς να τον πείσεις τον άλλον. Και τι της λέει? Κοίταξε, νήστεψε 3 μέρες, κάνε την προσευχή σου και πήγαινε σε μια εκκλησία με το νέο ημερολόγιο. Περίμενε στη σειρά και πήγαινε και κοινώνησε. Εάν, όπως λες, δεν έχει χάρη ο ιερέας, δεν έχεις να χάσεις τίποτα, θα φας λίγο ψωμί και θα πιεις λίγο κρασί. Αλλά εγώ, επειδή βλέπω ότι είσαι καλοπροαίρετη, πιστεύω ότι ο Χριστός και η Παναγία μας θα σε βοηθήσουν να καταλάβεις. Το έκανε η νεαρή δασκάλα. Παρακολουθεί τη Θεία Λειτουργία, μπαίνει στη σειρά, κοινωνάγανε όλοι, πάει και εκείνη, ανοίγει το στόμα, της βάζει ο παπάς στη Θεία Κοινωνία, κλείνει εκείνη, σκουπίζεται, πηγαίνει παραδίπλα, φεύγει και άρχισε να απορριτεί, μου έβαλε ο παπάς στο στόμα. Αυτό που της είχε βάλει στο στόμα, αλλά στη χάριζε, δεν κοβότανε, δεν μασιότανε. Τρόμαξε η γυναίκα και δεν κοίταξε τη λαβίδα. Τι μου έβαλε στο στόμα? Τρελάθηκε ο παπάς, βάζει τα δάχτυλα στο στόμα και τα βγάζει. Κράταγε ένα κομμάτι κρέας και τα δάχτυλά της ήταν γεμάτα αίματα. Και να αρχίσει να φωνάζει, Παναγία μου λυπήσουμε, Χριστέ μου λυπήσουμε, Παναγία μου λυπήσουμε. Τρέχουν οι άνθρωποι, είδανε τι έγινε, τις πιάνουνε το χέρι, μη τις πέσει κάτω και φωνάζανε, καταλάβανε ότι έγινε θαύμα. Βάλ το πάλι στο στόμα, μη φοβάσαι, βάλ το πάλι στο στόμα. Πού να το βάλει πάλι στο στόμα? Να κλαίει, να σπαρταράζει και να ξεφωνίζει, λυπήσουμε Χριστέ μου, πιστεύω Χριστέ μου, πιστεύω, λυπήσουμε. Της το βάλανε με 1000 ζόρια στο στόμα και πραγματικά κατάλαβε, ένιωσε μέσα στο στόμα της ότι ξανάγινε ψωμί και μπόρεσε και το κατάπιε. Αυτή είναι η πίστη μας. Πώς να πείσεις τον άλλον ότι οι ιερείς έχουν μία δύναμη που μπορεί τον αβάφτιστο να τον κάνει βαφτισμένο και να τον μεταθέτει σε έναν άλλο κόσμο? Πώς να πείσεις έναν που δεν πιστεύει και θέλει να τα καταλαβαίνει όλα με τη λογική, ότι μπορεί ο ιερέας το ψωμί και το κρασί να το κάνει σώμα και αίμα? Τι θα πούμε σε αυτούς τους ανθρώπους? Αυτό που είπε ο Χριστός σε κάποιον, έρχω και είδε. Μόνο έτσι μαθαίνουμε την πίστη μας. Έρχω και είδε. Δεν φοβάται την έρευνα η Εκκλησία μας. Προσέξτε το αυτό. Είπαμε και άλλη φορά ότι αυτό το πίστευε και μία ερεύνα
Μπορεί να έχει μια λογική, γιατί οπωσδήποτε κάποια πράγματα δεν τα καταλαβαίνεις. Δεν τα χωράει το μυαλό. Αλλά δεν είναι της δικής μας πίστεως, είναι άλλης πίστεως. Εμείς λέμε ερευνάτε τας γραφάς. Την Κυριακή μετά το Πάσχα του Θωμά, ένα ωραίο τροπάριο σε όρθρο, τι λέει? Χέρις ερευνόμενος, διό και το Θωμά προτείνεις διαπιστούτη την πλευρά. Χέρις να ψάχνουν για σένα και να ερευνάνε. Γι' αυτό και λες στο Θωμά, ορίστε, έλα, πιάσε με, άγγιξέ με να δεις ότι είμαι κρέας και κόκαλα, σάρκα και οστά, δεν είμαι φάντασμα. Αυτή είναι η πίστη μας. Και έτσι τη μαθαίνουμε, με τις αισθήσεις. Τρώγοντας, αγγίζοντας, μπαίνοντας μέσα στο νερό. Δεν είναι θεολογίες και φιλοσοφίες, είναι ζωή.